Μωρή, μωρές, μωρά, μα τι έκπληξη ήταν αυτή! Τι υπέροχα σχόλια! Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε feedback, που μου είπατε ότι γελάσατε, που φαίνεται ότι υπάρχουν πολλοί κουλοί εκεί πέρα έξω. Δεν είμαι μόνη μου. Είναι πολύ ελπιδοφόρο αυτό για μένα, μου δίνει πολύ δύναμη. Σας ευχαριστώ πολύ και πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε σήμερα στην ατζέντα. Όπως σας υποσχέθηκα, μαζί μου θα πάρετε πολλά μαθήματα. Μπορούμε να μπούμε και σε ένα διάλογο βέβαια. Είμαι και εγώ ανοιχτή στο να μαθαίνω από τους άλλους. Γι' αυτό λατρεύω τη συνεργασία, λατρεύω τις ομάδες, όσο και αν υπάρχει παγωμάτα, διαφορές απόψεων, δυσκολίες κτλ. Είναι μια πολύ ωραία, πολύ δημιουργική διαδικασία και μου λείπει σίγουρα. Είμαι σίγουρη ότι μπορούσα να κάνω πάρα πολλά πράγματα μαζί με άλλους ανθρώπους και αυτό είναι ένα ανοιχτό κάλεσμα. Κάνω μόνο σοβαρές προτάσεις και δέχομαι σοβαρές προτάσεις. Δεν έχω να πω τίποτα. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, ξεκινάμε βίντεο. Σήμερα είστε πολύ τυχεροί, έχω καταλάβει. Διανύουμε πολύ την καυλή εποχή, αλλά άνθρωπο έχει ανάγκη πάντα από έρωτα, έχει ανάγκη πάντα συντροφιά, από ένα ή παραπάνω ανθρώπους, να είμαστε ανοιχτόμυαλοι και fluid, όχι μόνο gender fluid, γενικά fluid. Αφήστε άλλο άνθρωπο είναι ό,τι τέλει είναι. Προκοράει με αυτού άλλου πρόσθαλου σκέψη και καταλάβει έτσι κι αλλιώς πράγματα, πραγματικότητα είναι συγκρούσεις, πραγματικότητα είναι διαφωνία, είναι διαλεκτική, είναι συζήτηση, δεν έχουμε βρει το σωστό το τρόπο, δεν έχουμε βρει τη μαγική τη λύση, οπότε συζητάει, ακούει, αλλάζει, γίνει καλύτερο, προσεγγίσει αλήθεια. Πολύ του σοβαρέψαμε και σήμερα έχει υποσχεθεί μιλήσει και αγκομενικά. Καιρούλικα, γκομενικά τα πούμε σήμερα. Yes, συμβουλές και εσείς και για το ακρίβεια, συμβουλές για το πώς καταλάβει. Είναι άλλου κατάλληλο, είναι άλλου καλό παιδί, είναι άλλου αντάξιο, αγαπήσει, δώσει αγάπη εγώ, χρόνο, ενέργεια, αγάπη, γνωρίσει φίλους, δώσει το λουλούδι. Αξίζει αυτό το πράγμα. Δεν λέει εγώ, όχι, πουριτανισμό, μη πάει ποτέ με κανένα, πάει με όποιου θέλει. Ειδικά άμα έχει αγόρι, κουρίτσι, αγοροκόριτσο, έχουν μια συμφωνία, καλό είναι ειλικρινή. Οπότε παίρναμε νούμερο 1, το ειλικρίνεια, παιδιά. Χωρίς ειλικρίνεια δεν πάει πουθενά. Εγώ με το αγόρι μου, εύκολο είναι. Καθόλου εύκολο δεν είναι. Έχει πολύ άγχος όταν κάνει. Και είμαι σίγουρο και αγοράκι μου έχει πολύ άγχος όταν λέει εμένα όλο το αλήθεια. Συζητάμε. Πέρσι εγώ πήγα ένα ταξίδι, γνώρισε ένα Άγγλος να πάρει εκεί πέρα, γιατί δεν είμαι και από πλανήτη Άρη. Δουλειές. Δεν μπορώ άλλο δουλειές. Ας το πλυντήριο να χτυπάει όσο θέλει. Εγώ εδώ. Κάτσε κλείσει. Ωραίο κορίτσι εγώ, εντάξει. Έχουν πάρει και τα χρόνια λίγο, αλλά ακόμα βλέπουμε. Βλέπω εγώ ένα και ένα στο παιδί, παλικάρι, καλό, αγλάκος, φλωράκος. Και εγώ άμα δεν είχα το αγόρι μου, τ' άρεσε. Τι να πω ψέματα, το ψυχή είναι ψυχή, τέλει επιβεβαίωση. Τι τα κάνω, πληγώσω αγόρι. Όχι, δεν αξίζει. Είναι το αγόρι μου, μ' αγαπάει και με σέβεται και είναι και αυτό ειλικρινή μαζί μου. Γι' αυτό και δεν το έκανα. Και του το είπα όμως. Και αυτός ξέρετε τι έκανε. Μη άκουσε. Δεν είπε τίποτα. Μετά το φίλο μου είπε «Μάγδα, κάσε ζωή, πρέπει οπωσδήποτε κάνει κάτι, πάει γρήγορα πίσω». Αντί λοιπόν αρχίσει μαλώνει με ένα, τρελαίνεται και ψυχολογικά προβλήματα δηλαδή είναι αυτά όλα τα πράγματα. Όπως σκέφτεται σωστό άντρα. Άντρα με για να πει εγώ πρέπει διεκδικήσω άνθρωπο που αγαπάω, κοπέλα που αγαπάω και ότι δεν είναι παράλογο αυτό που συμβαίνει, είναι ανθρώπινο. Guys, girls, donkeys, monkeys, fall in love with a nice person. Τι είναι το καλό άνθρωπο. Έχω φτάσει σημείο, όχι μόνο εγώ, με τον τερφή μου το συζητάμε συνέχεια. Λέω δεν τέλει ακούσει ξανά είμαι καλό άνθρωπο. Τι πει καλό άνθρωπο.
Κάνεις κατήρια άλλη, δεν μαλώνεις, δεν δημιουργεί ένταση, δεν βρίζει. Ρε να πάνε να γκαμηθείτε. Καλό άνθρωπο τα πει, ειλικρινή άνθρωπο που αναγνωρίζει λάθη του, προσπαθεί καταλάβει τέση άλλο άνθρωπο, δεν αφήνει γύρω του αδικία, περνάει έτσι, που προσπαθεί για κάτι καλύτερο, άνθρωπο που προσπαθεί είναι δίκαιο. Αυτό είναι καλό άνθρωπο και άνθρωπο που δεν κοιτάει μόνο κολάρα του, άνθρωπο που δεν αποζητάει διαρκώς το προσοχή. Άμα σκέφτεσαι έτσι, το πολύ μπορεί να γίνεις ο Χίτλερ. Το πολύ μπορεί να γίνεις αυτός εδώ ο CEO που τον φάγανε στην Αμερική και έχει γίνει τώρα. Αλλά μην ξεφεύγουμε από το θέμα, ρε παιδιά. Το θέμα σήμερα είναι γκομενικά. Και είπαμε ειλικρίνεια, είπαμε το καλό άνθρωπο, είπαμε και κάποια άλλα πράγματα πιο γενικά, γιατί αυτό το κανάλι είπαμε είναι για όλα, είναι για το ζωή, είναι για το κόσμο. Συνονθήλευμα πραγμάτων για από μένα, για σένα, για να το ευχαριστηθείς, για να το καρείς, για να περάσεις ωραία, για να γελάσεις, βρε, για να γελάσεις, γιατί άμα δεν γελάει κάθε μέρα, είναι καμένο μέρα, κατάλαβες. Πρέπει γελάει. Κάτσε να διαβάσω λίγο σημειώσεις, γιατί έχω κάνει και σημειώσεις για σένα, βρε. Για σένα τις έκανα. Τώρα πάμε σε ένα θέμα για το σχέση που δεν έχει να κάνει με το άλλο, αλλά έχει να κάνει με σένα, βρε. Με σένα έχει να κάνει. Γιατί θέλεις να είσαι σε μια σχέση, αγάπη μου? Με τι άνθρωπο θες να είσαι σε μια σχέση? Περνάς καλά στο σχέση που βρήκες? Είναι καλό το αγόρι, το κορίτσι, το οτιδήποτε βρήκες? Σέβεται εσένα, αγαπάει εσένα? Κάτεσαι εκεί γιατί νομίζεις είναι πολύ σπουδαίο το άλλο. Δεν υπάρχει κανένα τόσο σπουδαίο για να είναι μαζί σου. Κανένα δεν είναι τόσο σπουδαίο. Σπουδαίο μα τέλει γίνεται για να μείνει μαζί σου. Εσύ βάζεις standards. Ποιο είσαι εσύ? Είσαι στο τρελάδικο έαπας. Συμπεριφέρεσαι στον εαυτό σου σαν να είσαι το πριγκίπισσα ή το βασίλισσα. Δεν δέχομαι τίποτα λιγότερο και τον εαυτό μου. Σεβάσου το εαυτό σου. Και γι' αυτό δεν δεχόμαστε συμπεριφορές που μας μειώνουν. Όποιος σε μειώνει, βρε, είναι γιατί αυτό είναι ανασφαλές. Τελικά νιώσεις εσένα καιρότερα για να ανέβει εκείνο. Ήμουν εγώ, και επειδή είμαι γιατρό, επειδή είμαι χειρουργό. Γιατί είμαι άνθρωπο που υποτίθεται εσύ πλησίασες και αρχίζεις με λες, δεν είσαι αρκετά έξυπνη, δεν διαβάζεις πολύ, δεν ένας μη είπε δεν είσαι καλή στο σεξ. Τι λες, αγόρι μου? Τι λες, αγόρι μου? Ρώτα τους υπόλοιπους, αγόρι μου. Anyway, αυτό το καταλάβατε. Σεβάσου τον εαυτό σου. You are the queen of the world. Μη σου πω, και αυτό να το πετύτε από όλους. Δεν μπορεί κανένας μιλήσει κακά εσένα, είτε είναι γκόμενο, είτε είναι αφεντικό, είτε είναι υπάλληλο, είτε είναι άντρα, είτε είναι πατέρα, είτε είναι οτιδήποτε. Και εσύ όταν μιλάς άσχημα, και εγώ μίλησα άσχημα του παπάκα μου της προάλλης και του ζητάω δημόσια συγγνώμη. Γιατί του μίλησα άσχημα και αυτός είναι τόσο υπέροχος και μου έχει ζητήσει και αυτό συγγνώμη όταν χρειάζεται. Love you, daddy. Εν τω μεταξύ, τον μπαμπά μου παίζει να βλέπει αυτό το ιστορία τώρα και να λέει Παναγία μου, γίναμε ρεζίλη, τι κάνει αυτό τρελό. Anyway, προχωράμε το βίντεο. Σεβάσου εαυτό σου. Έχω πει πάρα πολλά και σχέσεις θα ξαναμιλήσει. Πει μόνο πριν τελειώσει διαφορά ρόλων ένα πραγματάκι μικρό και φύγει. Ρόλο άντρα-γυναίκα. Το ρόλο άντρα-γυναίκα είναι ακριβώς το ίδιο. Εκτός, άντρα έχει πουλί, τσουτσούνι, μαλαπέρδα, γυναίκα έχει αυτό που λέμε πιπίκο, αυτή είναι η διαφορά. Γυναίκα άμα γεννήσει τη λάση, γυναίκα έχει περίοδο, άντρα έχει ονειρόξεις. Μην αρχίσω τώρα, μην ακούσω. Όταν καταλάβετε ό,τι θέλει ο καθένας, ό,τι θέλει κατεμία, ό,τι θέλει το καθένα, προσωπικά χαίστηκα. Όταν καταλάβετε ότι δεν σας διαχωρίζουν οι προσδιορισμοί φύλου, ταυτότητας, αλλά το αν είστε φτωχός, φτωχιά, φτωχό ή πλούσια, πλούσιος, πλούσιο, τότε να τα ξαναπούμε. Ίσως αν είστε τυχερά ή για το πώς οικολόγοι Ευρωπαίοι και άλλοι πέρασαν από την πράσινη μετάβαση και το Green Deal, στη μεγαλύτερη χρηματοδότηση, σε πολεμικές πολιτικές, ό,τι πιο αντιοικολογικό, εξαφάνιση της ανθρωπότητας και καταστροφή του πλανήτη, level αντιοικολογικότητας. Αλλά αυτά άλλη φορά. Για σας, επειδή μιλάμε τώρα για σχέσεις και για τις φιλενάδες μου και για αυτούς που γουστάρετε τα αγοράκια, πάρτε ένα βίντεο με κάτι καβλάκια να δεις. I'm just
Τι δεν τα κάνει. Τόσο τελευταίο συμβουλή και αντιγιά. Παιδιά, όχι στρατιωτικούς, στρατιωτικίνες, στρατιωτικά. Να πάνε τώρα σε κανένα πόλεμο που έρχεται. Και να τους κλαίτε, να σας αφήσουν τίποτα ορφανά. Οπότε, μακριά στρατιωτικούς, τι να κάνουμε, παιδιά, και εσείς μην πάτε στρατό. Μην πάτε, δεν είναι ανάγκη. Στρατό. Είστε σοβαροί. Του είπαμε ειρήνη. Δεν χρειάζεται πόλεμο. Κάντε κάτι άλλο. Βοηθήσει, μην γίνει πόλεμο στον κόσμο. Κάντε like, κάντε subscribe, στηρίξτε. Ελάτε, κάνουμε κόμμα. Παπάστο ζωή είναι το εξουσία. Φιλάκια. Καλό πρωτοχρονιά. Τα λέμε του χρόνου. Wake up! Wake up! Run, rush, and put a little makeup. I just have to fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another fable. You wanted to.